Στα πλαίσια του διαγωνισμού ταινιών μικρού μήκους Δυτικής Ελλάδας, έχουμε την ευκαιρία να συνεργαστούμε σε ένα podcast με τον καλλιτεχνικό διευθυντή του Διεθνούς Φεστιβάλ Κινηματογράφου Ολυμπίας για παιδιά και νέους. Παντελής Παντελόγλου μαζί μου αυτή τη στιγμή. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Παντελή, για την αποδοχή της πρόσκλησης. Εγώ ευχαριστώ για την πρόσκληση, καταρχάς. Όχι, εγώ ευχαριστώ. Πιστεύω ότι θα είναι ένα πάρα πολύ ωραίο podcast, διότι έχω πάρα πολλές ερωτήσεις που νομίζω ότι δεν είσαι απλά ο ειδικός, είσαι και ο πιο έμπειρος σε αυτή τη στιγμή που γνωρίζω, για να μου τις απαντήσει και να μου τις λύσει. Ελπίζω να μπορέσω να απαντήσω. Τι να πω. Θα δούμε. Δεν θα σου βάλω δύσκολα. Θα είναι ένα πάρα πολύ ωραίο talking episode, στο οποίο δεν θέλω απλά να λύσουμε τις δικές μου απορίες, αλλά να λύσουμε τις απορίες αυτών που παρακολουθούν. Εγώ εκπροσωπώ μια ομάδα ανθρώπων και συγκεκριμένα άνθρωποι σαν και εμένα που παλεύουν στο κομμάτι του κινηματογράφου, είτε να φτιάξουν τη δική τους ταινία μικρού μήκους, είτε για να γνωρίσουν κόσμο που ασχολούνται ήδη με το κομμάτι αυτό. Ξέρεις από πού προέρχομαι και πώς προσπαθώ όσο μπορώ για να γνωρίσω και να μάθω πράγματα. Άρα θα σκεφτείς ότι μιλάς όχι μόνο με τον Κάραν, αλλά με μια μάζα ανθρώπων που έχουν τις ίδιες απορίες με μένα. Κατανοητό αυτό. Είναι μέρος της δουλειάς που κάνουμε έτσι και αλλιώς στο Φεστιβάλ Ολυμπίας. Τέλεια. Λοιπόν, αρχικά θέλω να μας πεις λίγο πολύ για το φεστιβάλ. Ναι. Το Φεστιβάλ Ολυμπίας ξεκίνησε το 1997, σε μια εποχή που τα πράγματα ήταν αρκετά διαφορετικά. Δεν υπήρχε η διάδοση των οπτικοακουστικών μέσων κατά τον τρόπο που υπάρχει σήμερα. Υπήρχε το σινεμά σαν πιο παραδοσιακό μέσο και υπήρχε και τηλεόραση. Δεν υπήρχε τίποτα άλλο. Δεν υπήρχαν ακόμα πλατφόρμες, δεν υπήρχαν social, δεν υπήρχε ίντερνετ με αυτή τη διάδοση, τέλος πάντων. Οπότε είναι ένα φεστιβάλ το οποίο ξεκίνησε σε έναν παλαιότερο κόσμο. Από το 1997 που ξεκίνησε μέχρι σήμερα, βεβαίως έχει εξελιχθεί σε έναν αρκετά δυναμικό φορέα που στο μέτρο των δυνατοτήτων του πάντοτε και των πόρων που μπορεί να προσελκύσει, προσπαθεί να κάνει κάτι που είναι πάρα πολύ απλό. Θα το πω πολύ συνοπτικά με δύο τρόπους. Ο ένας τρόπος είναι να πούμε το σλόγγαν «να πάρει τα παιδιά στα σοβαρά» και ο άλλος τρόπος είναι να πούμε ότι όταν παίρνει μια πρακτική μορφή αυτό που πάμε να κάνουμε, είναι είτε τα παιδιά και οι νέοι μπροστά στην οθόνη για να παρακολουθήσουν πράγματα, είτε πίσω από την κάμερα για να φτιάξουν πράγματα. Οπότε προσπαθούμε να φέρουμε, να ασχοληθούμε με τη σχέση της νέας γενιάς, ας πούμε, της νεολαίας, με το σινεμά και τα οπτικοακουστικά μέσα με όλους τους τρόπους. Τέλεια, πάρα πολύ ωραία. Και αν μου επιτρέπεις, τα παιδιά όταν έρχονται εδώ, στο τέλος της ημέρας, με ποια πράγματα φεύγουν? Κοίταξε να δεις, ο στόχος τουλάχιστον ο δικός μας είναι να υπάρχει ένα πεδίο πειραματισμού, ένα πεδίο απόκτησης κάποιας καινούργιας γνώσης, ένα πεδίο απόκτησης κάποιων κοινωνικών skills, τα οποία είναι επίσης απαραίτητα στην εποχή μας και γενικότερα. Και τέλος πάντων η δημιουργία μιας ομάδας ανθρώπων που θα νοιάζεται λίγο περισσότερο για τον κόσμο γύρω της. Εγώ σε αυτό το κομμάτι θα πω ότι το Φεστιβάλ Ολυμπίας έχει βοηθήσει και εμένα στο να όχι μόνο να γνωρίσω νέα άτομα, αλλά στο να καταλάβω και εγώ πόσες δεξιότητες και δυνατότητες έχω. Πόσα πράγματα μπορώ να αναλάβω. Ισχύει. Και μέχρι πού μπορούν να φτάσουν οι δυνάμεις μου εκείνη την εποχή και εκείνη την ηλικία που ήμουνα. Και πιστεύω ότι έχει παίξει σημαντικό ρόλο στη ζωή μου να μπω σε έναν κόσμο και να πάρω πράγματα πάνω μου που νομίζω σε άλλη φάση δεν θα μπορούσε να το... Ναι, ισχύει, ας πούμε, ότι όπως εσύ υπάρχει μια σειρά από παιδιά που βρίσκονται τελικά επαγγελματικά, ας πούμε, στο χώρο των οπτικοακουστικών με τον ένα ή τον άλλο τρόπο, το οποίο έχει από παραδείγματα, ας πούμε, τις δραστηριότητες περίπου τις δικές σου, μέχρι ανθρώπους που έχουν περάσει από εδώ για να καταλήξουν να κάνουν, ας πούμε, όχι μόνο πρακτικά αλλά και καλλιτεχνική, ας πούμε, καριέρα δηλαδή ο Νίκος Κουλιάκος, ας πούμε, είναι ένα ωραίο παράδειγμα που πήγε στις Κάνες, ξεκίνησε από το Φεστιβάλ Ολυμπίας, από την Κάμερα Ζάνιο. Τέλος πάντων, υπάρχει μια σειρά από παιδιά που έχουν κερδίσει πάρα πολλά από αυτή τη διαδικασία. Δυστυχώς δεν μπορεί να το εξασφαλίσει για όλα τα παιδιά αυτό, βέβαια. Εμείς προσπαθούμε σε αυτά που κάνουμε να έχουμε μια ελάχιστη επαφή, η οποία κατά το δυνατόν να είναι για όσο γίνεται περισσότερα παιδιά. Αλλά βεβαίως, όσο εμβαθύνει κανείς και όσο ενδιαφέρεται, μπορεί να κάνει περισσότερα πράγματα. Εσύ είσαι ένα τέτοιο παράδειγμα.
Ευχαριστώ πάρα πολύ, γιατί πραγματικά μου δίνει μεγάλο θάρρος και ένα μεγάλο μπράβο τέλος πάντων από σένα, γιατί να πω την αλήθεια ότι όταν ήμουνα στο λάπτοπ και στην κάμερα και ό,τι είχε δοθεί σε μένα και έκανα, έβλεπα πραγματικά ανθρώπους να μπαινοβγαίνουν σε μια αίθουσα γεμάτη άνθρωποι που δουλεύανε στο κομμάτι αυτό και λέγαμε αυτός ήταν 10 χρόνια πριν στο Κάμερα Ζιζάνιο, αυτός εδώ ήταν, δηλαδή άκουγα πράγματα και έλεγα τι ωραία πράγματα, δηλαδή θα μπορούσα δηλαδή, και εγώ να δηλαδή, το έβλεπα ως... Υπάρχει αυτό το φαινόμενο και υπάρχει το φαινόμενο ακριβώς αυτό, ότι κάποιος που κάποτε ήταν ως παιδί, ας πούμε, εδώ, κάποια στιγμή αργότερα έρχεται με κάποιον άλλο ρόλο. Συμβαίνει δηλαδή. Τέλεια, πανέμορφα. Μπράβο, συγχαρητήρια σε εσάς, πραγματικά και μέσα από τη βάση της καρδιάς μου. Γιατί συγχαρητήρια πρώτα-πρώτα στο Δημήτρη το Σπύρου που ξεκίνησε αυτή την ιστορία, αυτό το ταξίδι, ας το πούμε, το οποίο το ξεκίνησε σε μια αντίξωη εποχή με μια τελείως παράλογη ιδέα, αν την καλοσκεφτεί κανείς. Ναι. Τι έλεγε το 97 και γιατί στον πύργο. Πάμε λίγο να συζητήσουμε λίγο στο κομμάτι. Στην εποχή που ξεκίνησε ο κύριος Δημήτρης, τότε οι κάμερες δεν ήταν τόσες, αλλά ήταν τόσες. Και δεν ήταν εύκολο το access στο τώρα αυτό που έχουμε. Άρα, θέλω να σε πάω λίγο στην διαφορά του πίσω και του τώρα. Ότι πόσο δύσκολο ήταν τότε συνοπτικά και το πώς έχει αλλάξει αυτό του κινηματογράφου αλλά και του φεστιβάλ. Κοίταξε να δεις. Υπάρχει μια μεγάλη κοινωνική αλλαγή που έχει μεσολαβήσει. Δηλαδή, υπήρχε σε εκείνη την εποχή, ας πούμε, αν ρωτήσεις τον Δημήτρη, θα σου πει ότι στα πρώτα εργαστήρια που πήγανε με τον Νίκο του Θεοδοσίου, πρώτη φορά που αποφασίσαν να κάνουν εργαστήρια, στις αρχές δεκαετίας του 90, πριν ακόμα το φεστιβάλ, το πρώτο τους ερώτημα ήταν: και τι θα κάνουμε τώρα? Λέει, ας πάρουμε μια κάμερα, να την πάμε στα παιδιά και να δουν τα παιδιά από το Βιζέρ. Το οποίο ήταν μια σκέψη απλή, ας πούμε, της εποχής, διότι βεβαίως δεν είχαν δει τα παιδιά από το Βιζέρ πιθανότατα, διότι οι κάμερες δεν ήταν, ας πούμε, διαδεδομένες. Ακόμα και ερασιτεχνικές κάμερες δηλαδή της εποχής. Και με ερασιτεχνική κάμερα προφανώς πήγανε. Από εκεί και μετά όμως, από τότε μέχρι σήμερα, υπάρχει μια τεράστια διαφορά που είναι η θέση της κάμερας, ας πούμε, στη ζωή μας, η δυνατότητα των παιδιών και η επιθυμία των παιδιών να ποζάρουν μπροστά στην κάμερα και να ορίσουν το κάδρο τους με διαφορετικό τρόπο από ό,τι το ορίζανε τότε. Γενικά υπάρχει πολύ περισσότερη συνείδηση στην εποχή μας, άρα επομένως και το φεστιβάλ οφείλει να προσαρμόζεται σε αυτά τα νέα δεδομένα. Να μιλάει δηλαδή με άλλο τρόπο σε άλλη γενιά. Δεν είναι η ίδια γενιά δηλαδή. Τα παιδιά της δεκαετίας του 90, ας πούμε, που βλέπανε εδώ μία μοναδική ευκαιρία, σήμερα δεν είναι ακριβώς το ίδιο κατά τη γνώμη μου. Τέλεια. Και αυτό τα παιδιά, γιατί τότε είχαν άλλα εργαλεία που χρησιμοποιούσαν. Τώρα υπάρχει το εργαλείο που λέγεται όχι μόνο κινητό, αυτό είναι εργαλείο για να τραβήξουν, αλλά τα κανάλια διανομής, το TikTok, το Instagram και το Facebook και ό,τι άλλο μπορούμε να φανταστούμε, γιατί στη δικιά μου την εποχή ήταν το YouTube, ότι αν ανεβάσει το βίντεο σου στο YouTube θα το δει ο κόσμος. Τώρα υπάρχει αυτή η πρόσβαση στο TikTok και στο Instagram. Αυτό πιστεύεις ότι κρύβει μέσα ένα βίντεο που ανεβάζει κάποιος κινηματογραφικό, κρύβει μέσα ιδέες και... Καταρχάς υπάρχει σε αυτή την αλλαγή που έχει επέλθει τις τελευταίες δεκαετίες τελικά. Παρά το γεγονός ότι αλλάζουν δηλαδή μπορεί τώρα να συζητάμε για το TikTok, για το Instagram, πιο πριν για το YouTube, πιο πριν για το MySpace, ξέρω εγώ. Δηλαδή υπάρχουν, ας πούμε, στην εποχή του ίντερνετ, ας πούμε, υπάρχουν διάφορες φάσεις και διάφορα πράγματα που είχαν, ας πούμε, σουξέ και ενδεχομένως χάθηκε στην πορεία. Υπάρχει όμως ένα βασικό ζήτημα που είναι ότι υπάρχει ένας εκδημοκρατισμός, ας πούμε. Δεν ήταν εύκολο να δώσει κανείς τόσο εύκολα το πράγμα που θα φτιάχνει προς τα έξω στο παρελθόν. Γι' αυτό και χρειάζονταν κάποια ενδιάμεσα εργαλεία, κάποιοι facilitators, ας πούμε, κάποιοι που κάναν τη διευκόλυνση να βγάλουν τα πράγματα προς τα έξω. Ο ρόλος ενός φεστιβάλ είναι κάπου εκεί. Τώρα, και βεβαίως στην πραγματική επαφή των ανθρώπων. Εγώ έχω μία επιφύλαξη, χωρίς να είμαι αρνητικός στα social, έχω την επιφύλαξη ότι ενώ τα social είναι περιλαμβάνουν έναν εκδημοκρατισμό, ας πούμε, ταυτόχρονα είναι οργανωμένα στη βάση μιας συγκεκριμένης δομής οικονομικής, ας πούμε. Είναι μεγάλες επιχειρήσεις, οι οποίες έχουν έναν τρόπο με τον οποίο κερδοφορούν και άρα επομένως ορίζουν τον τρόπο που εμείς θα κινηθούμε μέσα σε αυτά. Αν θέλει να κάνει κανείς, ας πούμε, ξέρω εγώ, ένα ωραίο βίντεο ή ένα ωραίο site ή τέλος πάντων ό,τι κάνει, ας πούμε, στα social, πάει να δει πώς θα γκελάρει, πάει να δει πώς θα δουλέψει ο αλγόριθμος υπέρ του. Τον αλγόριθμο δεν τον έχεις ρυθμίσει εσύ, δεν τον έχεις αποφασίσει πώς θα είναι, ούτε σε ρώτησε κανένας για τη μορφή του. Άρα οδηγεί το περιεχόμενο προς τον κανόνα της διανομής. Αυτό συνέβαινε πάντοτε βέβαια. Συνέβαινε και στο σινεμά, ότι είναι περισσότερη σαφώς η παραγωγή όπου είναι πιο mainstream το περιεχόμενο.
Είναι περισσότερα τα εισιτήρια εκεί πέρα που είναι πιο mainstream το περιεχόμενο. Υπάρχει βέβαια πάντοτε όταν έχω ένα μέσο, υπάρχει και η δυνατότητα να χρησιμοποιήσω αυτό το μέσο με πιο δημιουργικό τρόπο. Εμείς γενικώς είμαστε του συνεφίλ, οπότε είμαστε λίγο μειοψηφία πάντα. Ναι, εντάξει. Ναι. Συνειδητά δηλαδή είμαστε μειοψηφία. Δεν είναι κατά λάθος, δεν είναι δηλαδή κάτι που είναι ας πούμε αδυναμία αντιμετώπισης του ελέφαντα στο δωμάτιο. Είναι ότι ο ελέφαντας στο δωμάτιο κάνει κάτι και εμείς κάνουμε κάτι άλλο. Το οποίο είναι λίγο, νομίζω είναι το πρόβλημα που αντιμετωπίζει κανείς σήμερα στο να έχει, ενώ χρησιμοποιεί τα μέσα, να έχει ταυτότητα. Ναι. Οκ. Πάμε λίγο πιο μέσα σε αυτό, γιατί μου αρέσει πάρα πολύ αυτή η συζήτηση συγκεκριμένα σε αυτό το σημείο. Άρα, το σινεφίλ δεν μπορεί να βγει προς το TikTok, δεν μπορεί κάποιος να ανεβάσει μια ταινία που θεωρεί ότι θα πάει. Μπορεί. Απλώς το θέμα είναι πρέπει να βρεις το κανάλι, δηλαδή εάν ας πούμε το timeline είναι ένα timeline το οποίο είναι κάπως ας πούμε, κάπου μπορεί να χαθεί αυτό το πράγμα. Πρέπει να φτιάξεις το κανάλι σου. Θεωρώ ότι αυτό ας πούμε στις πλατφόρμες είναι επίσης κάπως έτσι. Δηλαδή υπάρχουν πλατφόρμες οι οποίες είναι ας πούμε πιο mainstream προσέγγιση και άλλες πλατφόρμες που έχουν άλλη προσέγγιση. Αυτές οι πλατφόρμες δηλαδή πρέπει να βρεις το χώρο σου. Ναι. Αυτό απαιτεί και μια μορφή συλλογικής στο online ας πούμε οργάνωσης που τα ομοειδή πράγματα βρίσκουν το κοινό τους. Άρα εσύ τι θα έλεγες σε ένα παιδί που τώρα θα ξεκίναγε, παιδί τώρα δεν θα ορίσουμε ηλικία, αλλά σε ένα νέο. Κάποιος που θέλει, εξαρτάται ποια είναι η φιλοδοξία του, θα σου έλεγα. Αν δηλαδή η φιλοδοξία σου είναι να γίνεις influencer, ας πούμε, απλώς, influencer μπορεί να γίνεις με οποιαδήποτε μιλάμε τελείως καλλιτεχνικό. Στο καλλιτεχνικό, εγώ θεωρώ ότι υπάρχουν πάρα πολλά ωραία παραδείγματα. Θα σου πω ένα παράδειγμα πρόσφατο κινηματογραφικό. Υπάρχουν πάρα πολλά ωραία παραδείγματα που δείχνουν ότι όταν αυτό που κάνεις έχει γνησιότητα, μπορείς να χρησιμοποιήσεις τα κανάλια, τα τρέχοντα, ας πούμε, τα σημερινά κανάλια, για να φτάσεις σε ένα κοινό το οποίο πιθανότατα με τα παραδοσιακά κανάλια της διανομής δεν θα το πιάνες και να έχεις και μεγάλη επιτυχία. Θα πω μια περίπτωση, υπάρχει πρόσφατη, μην σας κουράσω τώρα με λεπτομέρειες, υπάρχει μια πρόσφατη εστονική ταινία με τίτλο Frank, η οποία στην Εστονία του 1,3 εκατομμυρίων κατοίκων έχει κάνει 113.000 εισιτήρια. Και μόνο με καμπάνια online. Γιατί είχε γνησιότητα. Εντάξει. Κατάφερε λοιπόν να κάνει. Δηλαδή έκανε μια καμπάνια η οποία βασιζόταν ακριβώς στην ίδια την ταινία. Δεν έκανε μια καμπάνια η οποία φτιάχνει ένα σχήμα το οποίο υποτίθεται ότι είναι αρκετά sexy, ας πούμε, για να γίνει viral. Ήταν αρκετά ενδιαφέρον και έγινε viral. Τώρα, πίσω όταν πάμε να δούμε την ταινία, βλέπουμε ένα ολοκληρωμένο καλλιτεχνικό αφήγημα, ένα έργο δηλαδή. Γιατί αυτό που παρακολουθώ και εγώ από νέους είναι ότι οι πιο νέοι, εκεί που φτιάχνουν τη ταινία τους, φτιάχνουν και ένα Instagram προφίλ της ταινίας. Καλά κάνουν. Στο οποίο βάζουν τα behind the scenes, στο οποίο βάζουν λίγο διάφορα το τι είπε το κάθε περιοδικό για αυτούς, τα φεστιβάλ τους. Και μπορείς να κάνεις και άλλες μορφές αφήγησης. Δηλαδή θα μπορούσες να κάνεις μη γραμμικές αφηγήσεις. Ή μπορείς να πεις ότι ξέρω εγώ κάνω ένα ντοκιμαντέρ και αντί να το κάνω ένα ντοκιμαντέρ γραμμικό αρχή, μέση, τέλος, κάνω ένα ντοκιμαντέρ που είναι ας πούμε σαν web, σαν δίκτυο εικόνων και πληροφοριών, ας πούμε. Και αντί να το εμφανίσω σε γραμμική μορφή, το εμφανίζω σε μια μορφή πιο διάσπαρτη. Ή μπορούμε να πούμε, ξέρω εγώ, ότι είχαμε ένα project στο Pitching Lab πριν από 3-4 χρόνια, το οποίο ήταν ταινία, αλλά και σειρά από βίντεο στα social. Μπορείς να κάνεις διάφορα πράγματα μαζί. Δηλαδή δεν υπάρχει εμπόδιο σε αυτό. Το ερώτημα είναι τι πόρους έχεις να τα κάνεις. Και εκεί πέρα, βέβαια, όταν επαγγελματοποιείται το ζήτημα ειδικά της κινηματογραφικής παραγωγής, πέφτουμε πάντα στο πρόβλημα που είναι ποιος πληρώνει για την παραγωγή της ταινίας. Ξέρουμε ότι στην Ελλάδα υπάρχει ένα αντικειμενικό πρόβλημα στην παραγωγή. Ξέρουμε ότι το εμπορικό κομμάτι δηλαδή η εμπορική παραγωγή και η εμπορική διανομή δεν δίνει ευκαιρίες εύκολα. Γιατί δεν θέλει να χάσει τα λεφτά της. Και από εκεί μετά υπάρχει η δημόσια χρηματοδότηση στη μορφή που παίρνει, η οποία δεν είναι επαρκής βέβαια. Είναι πασίγνωστο και το λένε όλοι και οι ίδιοι που τη δίνουν, δηλαδή λένε ότι δεν φτάνουν τα λεφτά αυτά. Και άρα επομένως εκεί πέρα υπάρχουν κάποια ελλείμματα. Πάντα οι νέοι σε αυτή τη διαδικασία είναι λίγο ρηγμένοι. Με την έννοια ότι είναι εκτός του κυκλώματος. Χωρίς να σημαίνει βέβαια ότι αυτοί που παίρνουν ενδεχομένως κάποια χρήματα είναι λιγότερο άξιο να τα πάρουν. Έτσι. Εσείς έχετε και ένα pitching lab και έχετε και άλλες δραστηριότητες βέβαια, αλλά ως προς το pitching lab δίνετε ευκαιρία σε αρκετά άτομα να ανεβάσουν το σενάριό τους. Ναι, αυτό που έχουμε πλέον το λέμε The Olympia Effect. Έχοντας λίγο στο νου μας το butterfly effect που λέμε, της πεταλούδας. Δηλαδή, θα ήθελα λίγο να το... Αυτό υπάρχει μια ιδέα που λέει ότι όταν μια πεταλούδα που είναι στα φτερά της οβάθους της Κίνας μπορεί να γίνει ένας τυφώνας στην άλλη μεριά του κόσμου.
Λέμε λοιπόν εμείς ότι έχουμε την εξής διαδικασία. Το Olympia Effect έχει ένα εργαστήριο script development, ανάπτυξη σεναρίου, το οποίο είναι σε εξέλιξη αυτές τις μέρες. Στην Αθήνα γίνεται αυτό. Και μετά οι συμμετέχοντες αυτό που έχουν έρθει με σενάρια, ας πούμε, και έχουν δουλέψει πάνω στα σενάρια μαζί μας, μιλάμε για σενάρια που απευθύνονται για ταινίες μικρού μήκους, για ταινίες μεγάλου μήκους και για τηλεοπτικά format, δηλαδή series formats, τα οποία απευθύνονται σε παιδιά και νέους. Αναζητούν το κοινό τους δηλαδή στα παιδιά και τους νέους. Έτσι, αυτό είναι η εξειδικεύση δικιά μας, αυτό κάνουμε. Έχουμε λοιπόν το script development και μετά από το script development έχουμε το pitching lab, το οποίο θα γίνει εδώ στον πύργο στη διάρκεια του 28ου φεστιβάλ. Καταλήγουμε σε μια δημόσια παρουσίαση και δίνονται κάποια βραβεία, τα οποία δίνουν ένα σπρώξιμο, ας πούμε, σε κάποιες ταινίες για να μπορέσουν να προχωρήσουν. Έχουν προχωρήσει αρκετές από αυτές που έχουν γίνει μέσα από το 2018 γίνεται αυτό δηλαδή στο φεστιβάλ, το pitching lab, το script development από πέρσι. Φανταστικό. Άρα μαζί με το διαγωνιστικό κομμάτι των ταινιών. Ναι. Είναι ένα κομμάτι το οποίο το συγκεκριμένο αφορά νέους επαγγελματίες, ας πούμε, ναι, οι οποίοι θέλουν να ασχοληθούν ή ίσως και δεν ξέρουν ακόμα αν θέλουν να ασχοληθούν με το παιδικό κοινό, αλλά εμείς τέλος πάντων τους προτρέπουμε σε αυτή την κατεύθυνση. Τέλεια, σούπερ. Σε αυτό το κομμάτι, το πώς κάποιος μπορεί να χρηματοδοτηθεί και να χρηματοδοτήσει τη ταινία, αν δεν έχει δικό του budget, γιατί δεν έχουν όλοι, γιατί χρειάζεται μια ενοικίαση εξοπλισμού, χρειάζονται άνθρωποι. Π.χ. εντάξει, τους ανθρώπους το κάνουν εθελοντικά, αλλά τα εργαλεία κοστίζουν. Άρα, πώς αυτά μπορεί κάποιος να μπει στη διαδικασία να τα πάρει. Άρα, να μιλήσουμε λίγο πολύ για το fundraising κομμάτι μιας θέσης. Το σινεμά, σε αυτή τη μεριά του Ατλαντικού τουλάχιστον και μέχρι τα όρια της Ασίας, ας πούμε, βασίζεται στη δημόσια χρηματοδότηση. Αυτό τώρα δεν ξέρω αν είναι καλό ή κακό. Θα έλεγα ότι με έναν τρόπο είναι κακό, διότι δεν είναι. Μας δείχνει ότι χρειάζεται μια δημόσια χρηματοδότηση προκειμένου να υπάρχει ένα είδος παραγωγής που δεν γελάρει καλά επαρκώς, ας πούμε, στον κόσμο. Από την άλλη είναι και καλό, διότι μπορούμε να έχουμε ένα diversity, ας πούμε, στην παραγωγή. Ναι. Τώρα, η πρόσβαση, όπως είπα και προηγούμενα, η πρόσβαση στους πόρους δεν είναι ισότιμη. Η πρόσβαση στους πόρους, οι πόροι βασικά δεν είναι επαρκείς, ως εκ τούτου αυτός που ξεκινάει, ας πούμε, να κάνει κάτι, συνήθως ξεκινάει με ψίχουλα ή με τίποτα. Ξεκινάει με ό,τι έχει στην τσέπη του, ξεκινάει με την όρεξή του, ξεκινάει, ξέρω εγώ, μια ωραία ιδέα, αλλά χρειάζεται ένα πράγμα το οποίο κάποια στιγμή πρέπει να το διεκδικήσει κανείς και για να έχει πιο επαγγελματική προσέγγιση, ας πούμε, που είναι η ένταξή του στον επαγγελματικό μηχανισμό. Δηλαδή να γίνει κομμάτι μιας επαγγελματικής κοινότητας πια και όχι μόνο μιας δημιουργικής κοινότητας. Αυτή η επαγγελματική κοινότητα έχει τρόπους που εκφράζεται, έχει τρόπους που διεκδικεί, έχει τρόπους που αναρωτιέται για το τι μέλη γενέστε, τι θα έπρεπε επίσης να γίνει. Εγώ νομίζω ότι είναι πολύ βασικό για κάποιον που ξεκινάει να κάνει κάτι καινούριο, τώρα ας πούμε, ενώ δεν έχει ξανακάνει στο παρελθόν κάτι, είναι να μπορέσει να πλοηγηθεί λιγάκι στο τοπίο, στο περιβάλλον, ας πούμε, της παραγωγής. Γενικά το να λέει κανείς ότι θα κάνω ταινία ενώ δεν έχει μέσα, ναι, είναι λίγο λάθος. Από τη σκοπιά ότι καλό το DIY, και βεβαίως με το DIY έχουν γίνει πάρα πολλά πράγματα φοβερά, απλώς δεν επαρκεί για να γίνουν όλα τα πράγματα, διότι δεν μπορείς να καλύψεις με το DIY όλες τις φάσεις της ζωής ενός έργου. Ναι. Δηλαδή μπορείς να το φτιάξεις, αλλά μετά δεν μπορείς να το διαδώσεις. Ή τέλος πάντων πρέπει να είσαι πολύ μάγκας για να το διαδώσεις με αυτή τη μέθοδο. Υπάρχουν τέτοιες περιπτώσεις, ας πούμε, αλλά δεν είναι ο κανόνας. Χρειάζεσαι υποστηρικτικό πλαίσιο, χρειάζεσαι επαγγελματικά χέρια. Το είπες ήδη ότι γενικά η οπτικοακουστική παραγωγή, νομίζω και το σινεμά, αλλά και τα άλλα φορμάτα, ας πούμε, είναι ακριβό σπόρα, ας το πούμε, και χρειάζονται πολλά χέρια. Ναι. Και εξειδικευμένα χέρια. Άρα, επομένως, πώς μπορούμε να λέμε ότι θα καταφέρουμε να πετύχουμε κάτι υψηλής ποιότητας χωρίς τους όρους που απαιτούνται. Δεν λέω να μην κάνει ο κόσμος πράγματα μόνος του. Το αντίθετο λέω. Να τα κάνει. Απλώς πρέπει να ξεχωρίσουμε αυτό που είναι, ας το πούμε, ερασιτεχνικό, δηλαδή αυτό που είναι προσπάθεια έβρεσης μιας γλώσσας, αναζήτηση ενός λεξιλογίου, όξυνση των αισθητηρίων σου και των δυνατοτήτων σου, από αυτό που θα ήταν μια επαγγελματική δουλειά. Όταν τα πράγματα είναι όρημα για να γίνει επαγγελματική δουλειά, πρέπει να μπορείς να έχεις εικόνα του ποιος είναι ο χώρος του fundraising. Στην Ελλάδα πρέπει να μάθεις, και στην Ευρώπη γενικά, πρέπει να μάθεις ποιοι είναι αυτοί που θα μεσολαβήσουν προκειμένου εσύ να μπορέσεις να πάρεις τη χρηματοδότηση. Δεν μπορείς να την πάρεις μόνος. Ναι. Είναι προβληματικό.
Και ταυτόχρονα είναι μια εξασφάλιση ότι θα υπάρχει μια επαγγελματική, ένα φίλτρο, ας πούμε, από το οποίο δεν θα περνάνε τα πράγματα που δεν είναι για να περάσουν. Ναι. Εντάξει, διότι θέλω να πω, πολλοί μπορεί να έχουν ιδέα να θέλουν να κάνουν κάτι. Δεν σημαίνει απαραίτητα ότι αυτό που θέλει κάποιος αξίζει να γίνει. Σωστό. Δηλαδή, μετά είναι και σπατάλη πόρων. Νομίζω ότι όποιος θέλει να το δει κάπως επαγγελματικά πρέπει να μπορεί να καταλάβει τουλάχιστον τη λειτουργία του συστήματος. Που είναι και λίγο γραφειοκρατία, ναι, και λίγο επαφές, και λίγο δικτύωση κτλ. Και βεβαίως χρειάζεται έδαφος γι' αυτό. Τα φεστιβάλ είναι ένας τέτοιος χώρος. Λέω εγώ από την εμπειρία τη δικιά μου δηλαδή, ότι τα φεστιβάλ είναι ακριβώς ένας χώρος στον οποίο δίνεται ευκαιρία σε πολλές περιπτώσεις σε αυτούς που δεν έχουν τις επαφές να τις αποκτήσουν. Το κάνουν δηλαδή, πώς να πούμε, στα ελληνικά δεδομένα δεν μπορεί να γνωρίσει κανείς την περίπτωση του φεστιβάλ της δράμας, που είναι ακριβώς αυτό το πράγμα. Δεν μπορεί να γνωρίσει το ρόλο της αγοράς του φεστιβάλ Θεσσαλονίκης, που είναι ακριβώς αυτό το πράγμα. Αλλά βεβαίως πρέπει να πας με μια πιστική πρόταση. Άρα μπορεί κάποιος έτσι να πάει και στο φεστιβάλ και να παρακολουθήσει και ταινίες, αλλά να έχει το θάρρος να γνωρίσει και κόσμο. Για αρχή. Καταρχάς, εγώ λέω ότι αν πάμε λίγο προς τα πίσω, θα δούμε ότι όλοι οι Έλληνες σκηνοθέτες που με έναν τρόπο γνωρίζουμε ότι έχουν κάνει κάποια καριέρα τέλος πάντων, κάποια στιγμή περάσαν από τη δράμα. Τώρα, κάποια στιγμή περάσαν από τη δράμα σημαίνει ότι πήγαν ενδεχομένως με μια σπουδαστική ταινία, ξέρω εγώ, κάποτε πριν από πολλά χρόνια και τώρα, ας πούμε, μπορεί να κάνουν. Εντάξει, ξεκινάει από το μικρό μήκος πάντα αυτό. Ναι. Πάντα. Με κάποια μορφή μικρού μήκους, είτε είναι σινεμά είτε στα σύγχρονα μέσα, μπορεί να τελειώνει και στο μικρό μήκος. Έτσι. Εγώ γενικώς είμαι πολύ υπέρ του μικρού μήκους, γιατί έχει αυτοτέλεια ως μέσο. Είναι ένας τρόπος δηλαδή να λες τα πράγματα. Ναι. Στο σινεμά είναι υποτιμημένο γιατί δεν πουλιέται εύκολα, δεν μπορείς να κάνεις εισιτήρια εύκολα, ας πούμε, για τον μικρό μήκος, οπότε είναι φεστιβαλικό είδος. Και εκεί βλέπεις τα πιο ωραία πράγματα. Σε αυτό μπορούμε να το αφήσουμε για το επόμενο επεισόδιο, το πώς μπορεί κάποιος νέος να βγάλει και χρήματα και να κερδίσει κάτι. Εγώ λέω τώρα δεν ξέρω αν βγάζεις λεφτά. Το σίγουρο είναι να βγάλεις τα έξοδά σου, για να είμαστε ρεαλιστές. Έστω για τα έξοδα, γιατί και αυτή είναι μια μεγάλη απορία. Μπορούμε να τα αφήσουμε για το επόμενο. Δηλαδή, δεν θέλω να δημιουργήσω αρνητική τέτοια, αλλά γενικά είναι δύσκολα τα πράγματα. Δεν κάνεις εύκολα. Ναι. Γιατί πραγματικά ας το κρατήσουμε γι' αυτό να είναι λίγο inspirational, να μπορέσουμε να δώσουμε 2 ιδέες σε 2 ανθρώπους, από το να αποθαρρύνουμε 10 ανθρώπους και να κάνουμε κάτι που ασχοληθήκαμε και εμείς και να. Όχι, εγώ λέω να κάνεις. Απλά να μην. Είναι, πώς να το πούμε. Είναι διαφορετικό να κολυμπάμε σε λουλούδια ή να κολυμπάμε στο βόθρο. Αν ξέρουμε ότι κολυμπάμε σε λουλούδια, αν νομίζουμε ότι κολυμπάμε σε λουλούδια την ώρα που κολυμπάμε στο βόθρο, μάλλον κάτι κάνουμε λάθος. Υπάρχει λοιπόν ένα ζήτημα αναγνώρισης του περιβάλλοντος. Γιατί αν δεν αναγνωρίσεις το περιβάλλον, αν δεν δεις δηλαδή την αλήθεια, ας πούμε, γύρω σου, πώς θα μπορείς να κάνεις το επόμενο βήμα. Αυτός είναι ο λόγος για τον οποίο λέω και το χειρότερο και το κακό σενάριο, ας πούμε. Γιατί το κακό σενάριο υπάρχει και αυτό δεν είναι λόγος για να σε αποτρέπει. Και νομίζω ότι πρέπει να το ξέρουν κιόλας λίγο πολύ στο πίσω μέρος του μυαλού. Όποιος έχει προσπαθήσει να κάνει κάτι και έχει φάει πακέτα, θα το ξέρει οπωσδήποτε. Ναι, πρέπει να το ξέρει. Και ούτε να είσαι χαχαχούχα ότι όντως είμαι κινηματογραφιστής και όλα τέλεια. Στο σινεμά γενικά τα πράγματα είναι, πώς το λένε, υπάρχει και ένας, ας πούμε ότι υπάρχει και μια μορφή ελιτισμού στο σινεμά επειδή ακριβώς έχει αυτό το καλλιτεχνικό στοιχείο. Ναι. Είναι άλλο πράγμα ο κινηματογραφιστής και άλλο πράγμα ο βιντεόγραφερ, ξέρω εγώ. Δηλαδή υπάρχουν διάφορες, ας πούμε, τέτοιες διακρίσεις. Ενώ ξέρεις ότι για να μπορέσει να βιοποριστεί ο κινηματογραφιστής θα περάσει από όλα τα υπόλοιπα. Ναι. Δεν θα τα αναφέρει αυτά την ώρα που είναι να πει τι είναι. Θα πει μόνο σενάριο σκηνοθεσία. Αν έχει κάνει γάμους δηλαδή δεν θα το συζητήσει, ας πούμε. Αλλά είναι πολλοί που έχουν κάνει όμως παρόλα αυτά. Ναι. Όχι, είναι σημαντικό. Επίσης, τώρα που είπαμε για τις ταινίες και όλα αυτά, θέλω να πω ότι όντως υπάρχουν άνθρωποι που ασχολούνται και το κάνουν για χόμπι. Γιατί είτε δεν ξέρουν πώς να βγάλουν χρήματα από αυτό που. Εγώ γνωρίζω αρκετούς ανθρώπους, γιατί είμαστε σε μια περιοχή, δυστυχώς θα πω, που δεν υπάρχουν επαγγελματίες στην πόλη μας. Γιατί όλοι οι επαγγελματίες, όπως είπες, υπάρχει μια ομάδα που πηγαίνει εκεί, άρα είτε θα τους βρεις σε ένα φεστιβάλ, είτε θα τους βρεις στο κέντρο του θεάματος. Θα τους βρεις στην Αθήνα, σε γενικές γραμμές στην Αθήνα και λιγότερο σε άλλα μέρη. Δυστυχώς, μάλλον όχι. Δεν βρίσκονται. Σημαίνει ότι δεν λύνονται και πολλές απορίες, άρα τους είναι λίγο ξένο. Όμως, υπάρχουν άνθρωποι που κάνουν ταινίες μικρού μήκους και κάτι σκετσάκια πολύ ωραία επαγγελματικά με αυτό το εργαλείο, το κινητό τους, και κάνουν και μοντάζ μέσα από free software, CapCut και τα σχετικά και μου δείχνουν τα αποτελέσματά τους. Λέω, κοίτα εδώ, Κάρα, ταινίες μικρού μήκους ασχολείσαι. Φτιάχνω και εγώ ταινίες. Λέω, εντάξει, σκέφτομαι, εντάξει, τι να φτιάχνει αυτός. Αλλά όταν βλέπω ότι έχει μαζέψει 10 άτομα,
10 άτομα κυριολεκτικά για να φτιάξουν μια ταινία. Αυτό είναι επαρκής ενέργεια. Πάρα πολύ μεγάλη δηλαδή, προσπάθεια. Ναι. Και όταν βλέπω ότι τα cuts σου και η ηθοποιία τους για πρώτη φορά είναι απίστευτοι, εκεί σκέφτομαι ότι. Πού είμαστε, τι κάνουμε. Κοίτα, εγώ θα σου πω το εξής, ότι εμείς, ας πούμε, υπάρχει το φεστιβάλ και η Κάμερα Ζεζάνιο. Η Κάμερα Ζεζάνιο λέγεται Ευρωπαϊκή Συνάντηση Νεανικής Οπτικοακουστικής Δημιουργίας. Σε ό,τι αφορά λοιπόν την ηλικία 17 με 20, που είναι η μεγαλύτερη ηλικία που δεχόμαστε στην Κάμερα Ζεζάνιο, εμείς εκεί βλέπουμε ακριβώς αυτό. Βλέπουμε δηλαδή ουσιαστικά τις DIY προσπάθειες παιδιών με ταλέντο, οι οποίες γίνονται συνήθως χωρίς πόρους. Και εμείς τέλος πάντων τις προβάλλουμε και θέλουμε να τις δείχνουμε και μάλιστα προσπαθούμε να τις προωθούμε και σε φεστιβάλ στο εξωτερικό κτλ. Επομένως, έχω επίγνωση ότι υπάρχει αυτό το πράγμα που λες, το οποίο σαφέστατα είναι πολύ περισσότερο από ό,τι ήταν στο παρελθόν, διότι απλά υπάρχουν τα μέσα. Επίσης, υπάρχουν τα μέσα για να κάνεις πάρα πολύ ωραία animation. Ας πούμε. Είναι μερικά που έχουν περάσει. Με το AI κάνεις. Ναι, και με το AI και χωρίς το AI δηλαδή. Ας πούμε, ειδικά σε πιο απλές μορφές animation, κάτι 2D και τέτοια δηλαδή, είναι πανεύκολο να γίνουν. Ας πούμε. Άρα, επομένως, μια καλή ιδέα μπορεί πολύ εύκολα να μετατραπεί να υλοποιηθεί, ας πούμε, και να μην έχει τίποτα να ζηλέψει από πιο επαγγελματικές, ας πούμε, παραγωγές. Ακόμα και αν είναι one man ή one woman ή one person show. Ναι, γενικώς εγώ λέω. Πρέπει να τα κάνεις αυτά που είναι να κάνεις. Απλώς όταν θες να έχεις επαγγελματικό χαρακτήρα, δεν πρέπει να τον χαραμίζεις τον επαγγελματικό χαρακτήρα, λέγοντας εντάξει, είμαι χομπίστας. Το χόμπι επίσης, η τέχνη δεν είναι κάτι που αφορά μόνο τους επαγγελματίες, αν μιλάμε για την τέχνη. Η τέχνη είναι ένας τρόπος έκφρασης και μπορώ να είμαι ζωγράφος χωρίς να εκθέτω σε γκαλερί. Έτσι. Γιατί όχι στο σινεμά. Σημαντικό. Γιατί όχι στο σινεμά, στο ακουστικά, δηλαδή δεν βλέπω το λόγο να μην. Μπορώ να έχω ένα μουσικό όργανο και να παίζω ένα μουσικό όργανο χωρίς να είμαι επαγγελματίας μουσικός. Απλά το σινεμά είναι λίγο πιο. Και τα οπτικοακουστικά είναι λίγο πιο πολύπλοκα. Ναι. Και βεβαίως, εντάξει. Είναι άλλο πράγμα να πάρω μια κιθάρα και να παίζω 2 τραγούδια και άλλο πράγμα να παίζω σε συμφωνική ορχήστρα, φυσικά, έτσι. Έχεις απόλυτο δίκιο. Είναι το πώς το βλέπεις κιόλας όλο το κόνσεπτ. Τέλεια. Να πάμε λίγο σε πιο 2 προσωπικές ερωτήσεις. Πες μου, να δούμε. Ποια ήταν η πρώτη φορά που ένιωσες ότι ο κινηματογράφος σε διάλεξε, εισαγωγικά? Η αλήθεια είναι ότι δεν ξέρω να σου το τοποθετήσω ακριβώς αυτό. Εγώ είχα από παιδί, ας πούμε, έβλεπα σινεμά. Ως έφηβος μετέφηβος εκεί πέρα έβλεπα πολύ συστηματικά σινεμά, κυρίως το συνεφίλ, ας πούμε, της εποχής, που σημαίνει και της δεκαετίας του 90, ας πούμε. Και από εκεί και μετά βρέθηκα επαγγελματικά κοντύτερα στο σινεμά από την πίσω πόρτα. Δηλαδή μπήκα από τη μεριά των τεχνικών υπηρεσιών, ας πούμε. Μπήκα ως τεχνικός σε τηλεοπτικό στούντιο, μπήκα ως υποτιτλιστής, μπήκα δηλαδή από την πλαϊνή πόρτα σε κάτι που ήδη αγαπούσα, ας πούμε, ως θεατής. Μου κατέστρεψε την εμπειρία του θεατή, βέβαια, διότι από ένα σημείο και μετά, όταν βλέπεις πάρα πολλά πράγματα, δεν μπορείς να τα δεις με τον ίδιο τρόπο που τα βλέπεις όταν πήγαινες 2 φορές τη εβδομάδα και έβλεπες μια ταινία, ας πούμε, στον κινηματογράφο. Αλλά μου έδωσε μια επαγγελματική κατεύθυνση. Τώρα, στο φεστιβάλ, ας πούμε, έχω εμπλοκή με το Φεστιβάλ Ολυμπίας από το 2011. Είναι ήδη δηλαδή 15 χρόνια εδώ. Ποια ήταν η ερώτηση? Πώς βρέθηκα. Πώς βρέθηκες σε αυτή Αυτό είναι. Βρέθηκα, δεν με διάλεξε. Δηλαδή, με διάλεξε με την έννοια ότι όταν βρέθηκε η ανάγκη, ειδικά στο φεστιβάλ, όταν βρέθηκε η ανάγκη στο φεστιβάλ, όταν ανέκυψε, ας πούμε, η ανάγκη να οργανωθεί το φεστιβάλ με λίγο διαφορετικό τρόπο, ήμουνα εκεί και έλαβα τη σχετική εμπιστοσύνη, ας πούμε, από την πρώτη γενιά του φεστιβάλ, γιατί χωρίς αυτό δεν θα ήμουν εδώ. Πώς νιώθεις όταν ένα παιδί προβάλλει πρώτη φορά την ταινία του και βλέπεις τη δουλειά που έχει κάνει ένα παιδί? Καταρχάς, είναι πολύ κομβικό το θέμα της μεγάλης οθόνης. Ναι. Το οποίο όταν κάποιο παιδί βλέπει κάτι στη μεγάλη οθόνη που δεν το έχει ξαναδεί σε μεγάλη οθόνη, πιθανότατα, καταρχάς είναι έτσι κι αλλιώς μοναδικό. Αυτό το παθαίνει και ο επαγγελματίας, επίσης, να πούμε. Όπως το παθαίνει την ώρα που έχει κοινό από κάτω. Διότι χωρίς κοινό, τι είναι η ταινία? Ναι. Εκεί λοιπόν είναι μια στιγμή για το νομίζω, δεν κάνω εγώ ταινίες δηλαδή, αλλά τέλος πάντων νομίζω ότι είναι μια στιγμή στην οποία είναι μια στιγμή και περηφάνειας και αγωνίας και μια στιγμή που τη θυμάσαι. Άρα επομένως είναι η στιγμή που έρχεσαι σε επαφή με αυτόν στον οποίο απευθυνόσουνα και μαθαίνεις αν το απευθύνθηκες καλά ή όχι και τέλος πάντων τι πιάνει αυτό που έκανες. Γιατί μπορεί να πιάνει, μπορεί και να μην πιάνει. Γενικά, επίσης, να πούμε ότι είναι πολύ φυσιολογικό να κάνεις κάτι το οποίο, δηλαδή, ειδικά τώρα στο Ζεζάνιο, είναι πολύ χαρακτηριστικό. Βλέπεις, ας πούμε, παιδιά που φέρνουν μια ταινία στα 14, στα 17 έχουν κάνει άλλες 3 ταινίες, ας πούμε, και στο μεταξύ φυσικά έχουν αποκηρύξει τις προηγούμενες. Το οποίο είναι πολύ λογικό, βέβαια, γιατί μαθαίνανε μέσα από αυτή τη διαδικασία. Δεν ήταν δηλαδή
όπως Magnum, ας πούμε, είναι κάτι το οποίο το κάνεις μέχρι την επόμενη φορά. Αυτό επίσης είναι πολύ ωραίο στην τέχνη. Δεν υπάρχει τέλος, υπάρχει επόμενη φορά. Ναι. Και στην επόμενη φορά έχω να ξαναβάλω μέσα το feedback της προηγούμενης. Έχω δηλαδή να ξαναδώ τον εαυτό μου από την αρχή και να δω πού πάω. Γι' αυτό το κάνει κανείς, δεν το κάνει για άλλο λόγο. Δηλαδή, θέλω να πω ότι όταν κάνει κανείς, ας πούμε, λέει θα κάνω ταινίες, γι' αυτό το κάνεις. Το κάνεις γιατί δεν είσαι σίγουρος από πριν που θα πάει. Αν είσαι, δεν το κάνεις. Ναι. Ή τέλος πάντων δεν είναι ενδιαφέρον αυτό που κάνεις. Ποια είναι η μεγαλύτερη πρόκληση που έχεις να αντιμετωπίσεις σε ένα τέτοιο φεστιβάλ και είσαι καλλιτεχνικός διευθυντής και έχεις 15 σχεδόν χρόνια εμπειρία? Η μεγαλύτερη πρόκληση δηλαδή. Το θέμα είναι, θα έλεγα, είναι πολιτικό πάντα το πρόβλημα αυτό το μεγαλύτερο, το οποίο έχει να κάνει με τη χρηματοδότηση. Δηλαδή υπάρχει ένα ζήτημα ότι ενώ υπάρχει μια συνέχεια, ενώ υπάρχει προσαρμογή βέβαια στα νέα δεδομένα και πώς το λένε, πάντα αναρώτηση, ας πούμε, για το τι πρέπει να κάνουμε φέτος και αν αυτό πρέπει να γίνει έτσι, πώς θα κάνουμε την κάθε δράση, τέλος πάντων. Υπάρχει και ένα κομμάτι που έχει να κάνει με την υποχρέωση που υποτίθεται ότι έχουμε εμείς να ξαναεξηγούμε τα πράγματα που κάνουμε σε ανθρώπους που μέχρι χθες δεν ξέραν ότι υπήρχαμε. Γενικά, χρειάζεται επομένως να ξαναπείθεις για πράγματα τα οποία υποτίθεται ότι είναι κεκτημένα. Έχει να κάνει με το fundraising που λέγαμε προηγούμενα και με το γεγονός ότι, ας πούμε, εμείς αυτή τη στιγμή, να το πω τελείως πρόχειρα, τα μισά μας χρήματα προέρχονται από μια προγραμματική σύμβαση πολιτιστικής ανάπτυξης, λέγεται, της οποίας η βάση είναι μια συνεργασία με το Υπουργείο Πολιτισμού και την Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας που μας χρηματοδοτούν. Αλλά αυτά είναι τα μισά χρήματα. Ναι. Και μάλιστα το κομμάτι που αφορά το Υπουργείο και την Περιφέρεια Δυτικής Ελλάδας μόνο είναι λιγότερο από τα μισά χρήματα που ξοδεύουμε κάθε χρόνο. Που σημαίνει επομένως ότι εμείς πρέπει να βρούμε και άλλες πηγές εσόδων και αυτό βέβαια είναι μια μεγάλη αγωνία. Και επίσης να πω ότι όλες μας οι δράσεις είναι δωρεάν. Άρα δεν έχουμε έσοδα εισιτηρίων, ας πούμε, κλπ. Άρα επομένως εκείνο που έχουμε είναι ένα παζλ το οποίο μπορεί να είναι και δύσκολο να βγει. Δεν είναι πάντα εύκολο, τέλος πάντων. Τέλεια, και ας το πάμε λίγο στο πιο θετικό κλίμα. Ποια ήταν απολύτως θετικό, το καταφέρνουμε τελικά αυτό. Δεν το λέω. Απλά έχουμε καταφέρει να αναπτύξουμε κάποια εργαλεία και να αναπτύξουμε μια δυνατότητα να μπορούμε να διεκδικήσουμε, ας πούμε, χρηματοδοτήσεις και ευρωπαϊκές κλπ. Που σημαίνει ότι έχουμε αποκτήσει μια τεχνογνωσία που μας επιτρέπει να κάνουμε αυτά τα πράγματα. Αλλιώς δεν. Γιατί εγώ θυμάμαι από τότε και νομίζω και τώρα ότι στους εθελοντές και μόνο παρέχεται τη μετακίνηση, το φαγητό τους, το ξενοδοχείο τους. Δεν υπάρχει ξενοδοχείο γύρω από περιοχές να κλείσεις την ώρα που έχετε εσείς. Άρα, στη διάρκεια του φεστιβάλ, για να το πούμε νούμερα, πέρσι, ας πούμε, γίνανε περίπου 1.200 διανυκτερεύσεις στα ξενοδοχεία και δόθηκαν πάνω από 3.000 μερίδες φαγητό από εμάς. Τα εστιατόρια. Δηλαδή, θέλω να πω και για την τοπική οικονομία. Είχαμε, ξέρω εγώ, δηλαδή συνολικά οι φιλοξενούμενοι μας, συμπεριλαμβανομένων και των εργαζόμενων φιλοξενούμενων που δεν είναι ντόπιοι, ήταν 260 άτομα περίπου πέρσι. Οπότε θέλω να πω, αυτό είναι από μόνο του ένα σημαντικό ζήτημα, ανεξαρτήτως των υπολείπων ζητημάτων, ας πούμε, του περιεχομένου. Παντελή, η πιο όμορφη στιγμή που έχεις ζήσει στο φεστιβάλ? Να τελειώνει και να λες τελείωσε. Συνήθως η δυσκολία, βασικά υπάρχει, το φεστιβάλ είναι, κάνεις ένα κύκλο, ρε παιδί μου, λες τελειώνουμε και μετά λες άντε πάμε στο επόμενο τώρα. Και υπάρχει η στιγμή της ανακούφισης που λέει κλείσαμε. Ναι. Να μην έχουν πάει τα πράγματα στραβά, να έχουμε πετύχει τέλος πάντων σε έναν βαθμό τους στόχους μας. Εντάξει, πάντα υπάρχουν κάποιες αστοχίες. Είναι αδύνατο δηλαδή να μην γίνονται και λάθη. Αλλά αυτό είναι η στιγμή που λες ότι αυτό που στήσαμε ολοκληρώθηκε. Όλα καλά, είμαστε όλοι υγιείς και έχουμε κάνει δουλειά που έπρεπε να κάνουμε. Αυτή είναι η καλύτερη στιγμή κάθε φορά. Τέλεια. Τώρα άντε να δούμε την φετινή οργάνωση και μετά να το κλείσετε και μετά να πάτε στην επόμενη. Δεν τελειώνει πάντως. Δεν τελειώνει, το βλέπω. Έχουμε και πολλές. Δηλαδή τόσα χρόνια δεν έχεις αλλάξει καθόλου. Εμάς οι δραστηριότητες μας είναι δραστηριότητες όλο τον χρόνο. Δηλαδή η κεντρική διοργάνωση είναι μια σημαντική στιγμή γιατί έχει μεγαλύτερη ορατότητα και προφανώς συγκεντρώνει όλο αυτόν τον κόσμο κλπ. Αλλά βεβαίως δεν σταματάμε. Δηλαδή δεν είναι sprint. Υπάρχει ένα sprint, ας πούμε, αυτής της εβδομάδας της κεντρικής διοργάνωσης και υπάρχει ένας μαραθώνιος ο οποίος αφορά τον υπόλοιπο χρόνο. Έχουμε καινούργια project που θα ξεκινήσουν από Γενάρη, για τα οποία έχουμε λάβει χρηματοδότηση από πέρσι. Δηλαδή υπάρχει μια ροή πραγμάτων, ας πούμε. Οπότε. Τέλειο, δεν θα πολύ ξεκουραστούμε. Πανέμορφο. Παντελή, ήταν μια πάρα πολύ ωραία συζήτηση. Πραγματικά νομίζω ότι θα πάρω κάποιες σημειώσεις από εδώ
και θα ξανακαλέσω. Και θα σου πω, Παντελή, πότε έχεις χρόνο για να τα ξαναπούμε. Γιατί πιστεύω ότι θα το δώσουμε και στα κανάλια διανομής, TikTok, Instagram και αυτά, και θα περιμένουμε και από τους νέους να σχολιάσουμε. Εγώ είμαι μέσα και για ερωτήσεις και για πιο interactive σχήματα, κανένα πρόβλημα. Εννοείται. Άρα, εσείς, αν έχετε οποιοδήποτε κάποια ερώτηση, είτε μπορεί να μας στείλει κάποιο μήνυμα, εννοείται μπορεί να στείλει και στο Παντελή, αν το βρείτε. Μπορείτε να ακολουθήσετε και το φεστιβάλ στα κανάλια, στα social media και ευχαριστούμε που το παρακολουθήσατε. Παντελή, σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο σου. Εγώ ευχαριστώ. Το εκτιμώ πολύ. Να είσαι καλά. Ευχαριστώ.